σήμερα να μην γίνει παράδειγμα και για τις επόμενες κυβερνήσεις, γιατί πάντα η εξουσία αυτό θέλει. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος, όπως το λένε, εξουσιαστής που θέλει ανεξάρτητα μέσα ενημέρωση να τον ενοχλούν όλη μέρα και να του δημιουργούν. Παλαιότερα δηλαδή, χωρίς να θέλω να το πολιτικοποιήσω το θέμα, αλλά παλαιότερα ήταν ανεξάρτητα τα μέσα. Όχι. Αλλά το θέμα είναι να μπαίνει. Κοιτάξτε, ανεξάρτητα μέσα δεν έχουμε, δεν ζούμε σε κάποιο παράδεισο και τα ανεξάρτητα μέσα εξαρτώνται πάντα, θα φτάσει η κουβέντα ό,τι και αν κάνουμε, όσο οραματικά και να μιλήσουμε, θα φτάσει πάντα στη βιωσιμότητα της αγοράς, στη χρηματοδότηση και στην οικονομική ανεξαρτησία του μέσου. Ναι, γιατί είναι η αλυσίδα αυτή. Ναι, είχαμε πιο ισχυρά μέσα, θεωρώ. Οπότε μπορεί να είχαμε και περισσότερες αντιστάσεις. Να δούμε λίγο, και έρχομαι αμέσως μετά σε εσάς, κύριε Σαρικόφσκι, και σε εσάς, κύριε Τζέικοψον. Θέλω όμως να δώσω το λόγο στον Αντώνη τον Καλογερόπουλο για να μας βοηθήσεις λίγο, Αντώνη, να ανοίξουμε το χάρτη και να δούμε και εκτός ελληνικών συνόρων τι συμβαίνει, ως προς την εμπιστοσύνη συγκεκριμένα του κοινού, του πολίτη δηλαδή, που είναι και ο τελικός αποδέκτης της πληροφορίας, σε σχέση με τη δημοσιογραφία και τα μέσα ενημέρωσης. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ θα μιλήσω για παρόμοιες μεταβλητές, τις οποίες είδαμε πριν, αλλά σε ένα συγκριτικό επίπεδο. Στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης τρέχουμε μια δημοσκόπηση από το 2012 που μελετάμε τις ενημερωτικές συνήθειες του κοινού στο διαδίκτυο. Βασίζεται σε μια ετήσια δημοσκόπηση κάθε χρόνο 2.000 ατόμων που έχουν πρόσβαση στο διαδίκτυο. Η Ελλάδα είναι μέρος της από το 2016, πια έχει επεκταθεί σε 46 χώρες και κάθε χρόνο ρωτάμε τι πιστεύει το κοινό για τις ειδήσεις και πώς ενημερώνεται. Λοιπόν, η ερώτηση φυσικά που κάνουμε κάθε χρόνο είναι κατά πόσο εμπιστεύεστε τις ειδήσεις τις περισσότερες φορές. Είναι μια κλασική ερώτηση που συναντάμε συχνά στη βιβλιογραφία. Η Ελλάδα είναι, όπως βλέπετε εδώ, χαμηλά. Περίπου ένα στους τέσσερις Έλληνες μας είπαν πέρσι, αυτή η δημοσκόπηση έγινε πέρσι τον Ιανουάριο του 2022, για την έκθεση που δημοσιεύθηκε του 2022, είναι ελεύθερη η έκθεση και τα δεδομένα της για όποιον τα χρειάζεται.